Κάτω σκουτριτζές. Να το προφίλ μας ο Πούσκης. Πες μας κάτι. Πού θα πάμε απόψε? Το κάψουμε. Πού? Οπουδήποτε πια καίγεται. Λες. Άμα καίγεται, καίγεται. Θα καεί. Θα περάει κούτι. Μαλάκα τι μουνιά έφτιαξε καλύτες. Χαλαρά. Χαλαρά, πολύ χαλαρά. Πάμε. Τι λέτε ρε Ράγκα, θα περάσουν καλά απόψε, Σοβαρά. Και βλέπουμε το βίντεο, έτοιμοι είμαστε. Ο τρόπο της βίντεο μας. Χαλαρά. Σιγά βρε μαλάκα, που θέλω να ξέρω το βάμε. Πού είσαι κάτι? Να ο Λαζόπουλος. Πού τους? Λαζό? Με κόκκινο σταράκι. Δεν ξέρεις τι πας, Για να μην δώσει το σανσέρ. Λέκα πως σημαίνει και αμένα να το βγάλω τώρα. Ο Τόλου με το Τι λες ρε καμένε άχρηστε. είναι κομμένος. Ποιος είναι αυτός? Όλοι καμένοι. Τι το λες έτσι? Γιατί όμως στην Ιταλία. Περάσουν όλα του μπροστά, Λουκρίτσα, Ποιο να απευθύνεις, να το Παρκής που πήγε. στην Αλέκα. Τι είναι πάντα, ξέρεις που τραβάνε το βίντεο. Να, ο Λαζόπουλος. Σκοταβιάνει. Chiama me, che te ti fa. Τι βρε μαλάκα από εδώ. Θα μην και κατεβεί. Και τραβήξεις σένα. Che cane? Στη μέσα στο σένα. Να, σκεύα που πάνε μουνάκια. Che ramame το ζώο. Νερό. Το νερό. Λέω γκέι. Σε 109. Έτσι είναι πράγμα. Αποστόλου. Άρα και τα παιδάκια. Εγώ πάω κάτω ρε κολοπέδια. Ποιο δωμάτιο έχει τέτοιο, μπουξεράκια. Κυρία, πάμε.